Αυτή η πολιτική, η ατεργατική, είναι για τα σκουπίδια και τη χωματερή. Αυτή η πολιτική, εσείς κάτι μου είπε, εσείς κομμουνιστές. Διαψεύσω τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος, ο οποίος μας αποκάλεσε προνομιούχους και τρομοκράτες. Συμβολικά έχω τοποθετήσει την κουκούλα, διότι είμαι ένας από τους τρομοκράτες εργαζόμενους οι οποίοι παλεύουν για το δικαίωμα στη δουλειά. Και αν για τον Πρωθυπουργό είναι προνόμιο σήμερα, στη σημερινή εποχή, να έχει κάποιος δουλειά, τότε ναι, είμαι προνομιούχος και θα τρομοκρατήσω τους πάντες μέχρι να μπορέσει η ελληνική κυβέρνηση να πάρει πίσω όλα αυτά που υποβαθμίζουν την ζωή των Ελλήνων. Στιγμή από εδώ στο εξής, γιατί είμαστε στο Μηπαρέκι, είναι ότι όλος ο δημόσιος τομέας να βγει σε κινητοποιήσεις, να παραλύσει το κράτος. Βλέπετε ότι εδώ και ένα μήνα είμαστε στους δρόμους μόνο ποιότητα, χωρίς καμιά στήριξη. Επιμένουμε να φωνάζουμε ότι η ΑΔΔΗ πρέπει να κινητοποιήσει όλο το δημόσιο τομέα. Από το 13 αγγίζει τους πάντες στο δημόσιο τομέα, ακόμα και μονίμους, γιατί μιλάνε για προσωποπαγής θέσεις. Και νομίζω ότι πρέπει να βγούμε πιο δυναμικά από όσο ποτέ στους δρόμους, να το παλέψουμε, γιατί δυστυχώς αν άνοιξε αυτή η πόρτα, ξέρουμε ότι δεν κλείνει ποτέ.